Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού. Είμαι ο Κωνσταντίνος και μαζί σήμερα θα δούμε πώς παίζετε το τραπέζιο εκρηκτικά γατάκια. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε τα εκρηκτικά γατάκια. Ο στόχος του παιχνιδιού είναι να αποφύγουν οι παίχτες την κάρτα με το σκανταλιάρικο εκρηκτικό γατάκι, αυτή είναι εδώ. Το μόνο που μπορεί να τους σώσει από αυτό εδώ το σκανταλιάρικο γατί είναι η κάρτα προστασίας που είναι δίπλα της, αυτή εδώ η πράσινη κάρτα. Κάθε φορά λοιπόν που ξεκινάμε το παιχνίδι βγάζουμε εκτός όλες τις κάρτες προστασίας, το ίδιο και τα εκρηκτικά γατάκια. Ανακατεύουμε την τράπουλα και μοιράζουμε 7 κάρτες σε κάθε παίχτη και μία κάρτα προστασίας από τη στίβα εκτός. Έπειτα ανακατεύουμε όλες τις υπόλοιπες κάρτες, όσα εκρηκτικά γατάκια και προστασίες έχουν μείνει εκτός, ανακατεύουμε την τράπουλα και τα βάζουμε όλα μέσα στο παιχνίδι, δημιουργώντας μία στίβα στην άκρη. Τα εκρηκτικά γατάκια είναι συνολικά 4, που σημαίνει ότι ανάλογα τον αριθμό των παιχτών βγάζουμε -1 γατάκι για όσους παίχτες είναι. Δηλαδή, σε ένα παιχνίδι 3 ατόμων βάζουμε μέσα στην τράπουλα 2 εκρηκτικά γατάκια, ώστε να μείνει πάντα ένας στο τέλος, ο οποίος θα είναι και ο νικητής. Ο γύρος κάθε παίχτη ξεκινάει με το αν θέλει ή όχι να παίζει οποιοδήποτε αριθμό από κάρτες που έχει στο χέρι του. Μπορεί να μην παίξει καμία από αυτές τις κάρτες, μπορεί να παίξει και όλες αυτές τις κάρτες, το οποίο δεν θα το πρότεινα γιατί μετά θα μείνει χωρίς χέρι να αντιμετωπίσει τα γατάκια που έρχονται μέσα από την τράπουλα. Και στο τέλος του γύρου του πρέπει να τραβήξει μία κάρτα από την τράπουλα. Τι γίνεται λοιπόν αν τραβήξει εκρηκτικό γατάκι? Αν ο παίκτης τραβήξει εκρηκτικό γατάκι, επειδή στο χέρι του στην αρχή του παιχνιδιού έχει ήδη μία προστασία, αν την έχει ακόμη, δίνει την προστασία αυτή και τοποθετεί το γατάκι σε οποιοδήποτε σημείο της τράπουλας θέλει ο ίδιος, κρυφά από τους υπόλοιπους. Αν θέλει μπορεί και φανερά για να γίνει έτσι λίγο πιο σκανταλιάρικο και το ίδιο το παιχνίδι και να αρχίσουν να ανάβουν λίγο τα αίματα μέσα στην παρέα. Μπορεί να τη βάλει απευθείας στην κορυφή, μπορεί να τη βάλει δεύτερη κάρτα από την κορυφή, υπολογίζοντας τους υπόλοιπους που παίζουν μέσα, μπορεί να την ανακατέψει απευθείας μες στην τράπουλα και να την αφήσει εκεί. Αν δεν έχει κάρτα προστασίας, τότε παίρνει το εκρηκτικό γατάκι, το αφήνει ανοιχτό μπροστά του μαζί με τις υπόλοιπες κάρτες του και οι υπόλοιποι συνεχίζουν το παιχνίδι. Αυτός ο παίχτης που τράβηξε το εκρηκτικό γατάκι είναι εκτός. Το παιχνίδι δίνει μια επιλογή από πολλά actions, τα οποία δεν θα αναφέρω αυτή τη στιγμή. Το καλύτερο είναι να τα δει ο καθένας την ώρα που θα παίζει το παιχνίδι. Αυτό αναφέρουν και οι οδηγίες, δηλαδή άμα δείτε όποιος παίξει το παιχνίδι, οι οδηγίες αναφέρουν το εξής: μην διαβάζετε τους κανόνες, το διάβασμα είναι ο χειρότερος τρόπος για να μάθετε πώς παίζετε ένα παιχνίδι. Οπότε ξεκινάτε, μέσα έχει ένα reference guide το οποίο αναφέρει τι κάνει κάθε κάρτα από αυτές. Όλα αυτά λοιπόν είναι actions τα οποία σας δίνουν τη δυνατότητα να αποφύγετε ή να δείτε πώς μπορείτε να αποφύγετε τα εκρηκτικά γατάκια που υπάρχουν μέσα στην τράπουλα. Την πρώτη φορά που έπαιξα λοιπόν τα εκρηκτικά γατάκια με την παρέα, θυμάμαι να λέω: «Οκ, ενδιαφέρον το τραπέζι αυτό, αλλά τι ακριβώς παίξαμε?» Αυτό όμως μετά σιγά σιγά είναι ένα από τα πιο ωραία party games που έχω παίξει μέχρι στιγμής. Κάθε φορά που βγαίνει στο τραπέζι όλοι χαζεύουν, ακόμη και εγώ μετά από τόσα χρόνια που έχω το παιχνίδι, τις ωραίες εικονογραφίες που έχει πάνω η κάρτα. Η κάθε κάρτα δηλαδή ξεχωριστά. Έχει πολύ ωραίους μηχανισμούς, βάζει πολύ ωραία την αίσθηση του Παλέρμο που παίζαμε με τις εντάσεις που έχουν και δημιουργούν, γιατί ο κάθε παίχτης τραβάει το εκρηκτικό γατάκι, το βάζει πιο ανοιχτό, το βλέπουν οι υπόλοιποι, βλέπουν ότι το έβαλε για εκείνον, για τον δίπλα παίχτη του και αρχίζουν λίγο και ανάβουν τα αίματα ανάλογα την παρέα. Έχει πολύ γέλιο και αξίζει κανείς να προσπαθήσει να το δει αν δεν το έχει δει ήδη.